Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα κάνω μια παρουσίαση παύλα ανάλυση του CoinMarketCap, έτσι ώστε να είστε σε θέση να το αξιοποιήσετε στο 100% και να ενημερώνεστε καθημερινά από αυτό. Το CoinMarketCap είναι μια σελίδα στατιστικών πληροφοριών για όλα τα εικονικά νομίσματα που κυκλοφορούν σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή είναι ένα εργαλείο που μας βοηθάει να παρακολουθούμε τις διακυμάνσεις των τιμών των κρυπτονομισμάτων, από το οποίο μπορούμε να καταλήξουμε σε μια πιθανή επένδυση. Ιδρύθηκε τον Μάιο του 2013 και αποτελεί έναν από τους πιο αξιόπιστους ιστότοπους ειδήσεων για τα κρυπτονομίσματα. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε μέσω της ιστοσελίδας του ή μέσω της εφαρμογής του κατεβάζοντάς την από το App Store ή το Play Store. Για να βρείτε αυτή την ιστοσελίδα θα πατήσετε CoinMarketCap και αφού σας βγάλει τα παρακάτω αποτελέσματα θα πατήσετε σε αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο. Ωραία, να το CoinMarketCap και πάμε να σας δείξω πώς να φτιάξετε λογαριασμό γρήγορα και εύκολα έτσι ώστε να μπορείτε να αξιοποιήσετε όλες τις λειτουργίες του. Θα πατήσετε στο Sign Up εδώ πάνω δεξιά όπως βλέπετε. Παρένθεση, όποιος θέλει μπορεί να πατήσει στο link που θα έχω αφήσει κάτω στην περιγραφή για να ξεκινήσει κατευθείαν την εγγραφή του, από το οποίο κιόλας όταν θα φτάσει τα 100 διαμαντάκια θα κερδίσει συν 20 διαμαντάκια δωρεάν. Θα εξηγήσω αργότερα το τι είναι τα διαμαντάκια. Ή πατάει το link ή πληκτρολογεί τον κωδικό που θα έχω αφήσει στην περιγραφή εδώ πέρα. Ωραία λοιπόν, βάζετε το email σας εδώ, από κάτω ένα κωδικό πρόσβασης και πατάτε στο Create an Account. Εδώ πέρα θα πρέπει να συμπληρώσετε το κομμάτι του puzzle και τώρα θα σας έχει σταλεί ένα email το οποίο θα το βρείτε, θα το πατήσετε και έτσι θα πραγματοποιήσετε το verification για να μπορέσετε να χρησιμοποιήσετε το λογαριασμό σας στο CoinMarketCap. Ωραία λοιπόν, αφού ολοκληρώσατε τη δημιουργία του λογαριασμού σας, ας ξεκινήσουμε την ξενάγηση. Πάνω αριστερά λέει Cryptos, που σημαίνει πόσα κρυπτονομίσματα αναφέρονται στο CoinMarketCap αυτή τη στιγμή. Δίπλα ακριβώς λέει Exchanges, που σημαίνει πόσα ανταλλακτήρια κρυπτονομισμάτων υπάρχουν. Το Market Cap μας δείχνει την αξία της συνολικής κεφαλοποίησης ολόκληρης αγοράς των κρυπτονομισμάτων. Το 24-hour volume μας δείχνει πόσα χρήματα κοστίζουν όλες οι συναλλαγές μέσα στο 24ωρο. Το Dominance μας δείχνει σε ποσοστό το πόσο κυριαρχεί το Bitcoin, το Ethereum αλλά και τα altcoins στη συνολική κεφαλοποίηση ολόκληρης αγοράς των κρυπτονομισμάτων. Και το Ethereum Gas είναι οι τρέχουσες χρεώσεις αερίου του Ethereum. Εδώ πέρα μπορείτε να ορίσετε τη γλώσσα που επιθυμείτε. Εδώ το νόμισμα που θα θέλετε να βλέπετε τις τιμές των κρυπτονομισμάτων και εδώ μπορείτε να αλλάξετε το background της σελίδας σε σκοτεινό. Ωραία, τώρα πάμε στην από κάτω σειρά που βλέπουμε το λογότυπο και στα δεξιά τον πίνακα ελέγχου. Πατώντας το λογότυπο κάνετε refresh στη σελίδα ή γυρνάτε στην αρχική σελίδα του CoinMarketCap. Ακριβώς δεξιά στο Cryptocurrencies βλέπετε ότι αρχικά λέει Ranking. Άμα πατήσετε πάνω του θα σας βγάλει στην αρχική σελίδα που ήδη είστε, δηλαδή εδώ. Από κάτω στο Recently Added μπορείτε να δείτε τα κρυπτονομίσματα που προσθέθηκαν πρόσφατα στο CoinMarketCap. Άμα πατήσετε στο Price Estimates θα μπορείτε να δείτε εκτιμήσεις και προβλέψεις που έχουν κάνει άλλοι για κάποια κρυπτονομίσματα, όπου θα μπορείτε να κάνετε και εσείς τη δικιά σας. Στο Legal Tender Countries μπορείτε να δείτε ποιες χώρες έχουν εντάξει κάποιο κρυπτονόμισμα ως επίσημο νόμισμα πληρωμών. Στο Global Charts μπορείτε να δείτε το πώς κινούνται όλα τα κρυπτονομίσματα σε σχέση με το χρόνο, πρώτα με το Bitcoin και μετά χωρίς. Στο Fiat Companies Ranking μπορείτε να δείτε πώς συγκρίνονται τα μεγαλύτερα κρυπτονομίσματα, όπως το Bitcoin και το Ethereum, σε σχέση με τα πιο πολλά Fiat νομίσματα στον κόσμο. Από κάτω στο Spotlight μπορείτε να δείτε ποια κρυπτονομίσματα είναι trend αυτή την περίοδο, ποια έχουν τα πιο πολλά gains και τα πιο πολλά losses, καθώς και αυτά που επισκέπτεται πιο πολύ ο κόσμος. Και στο Historical Snapshot μπορείτε να μπείτε και να επιλέξετε μια ημερομηνία, για παράδειγμα 3 Μαΐου του 2015, και να δείτε ακριβώς το πώς κινήθηκαν τα κρυπτονομίσματα εκείνη την ημερομηνία. Για να επιστρέψουμε στην αρχική σελίδα, ας πατήσουμε το λογότυπο, δηλαδή το CoinMarketCap. Ωραία λοιπόν, πάμε τώρα στο Exchanges που σημαίνει ανταλλακτήρια. Πατώντας το Spot, βλέπετε ότι μας βγάζει όλα τα ανταλλακτήρια με βάση το σκορ τους κατά φθήνουσα σειρά. Μερικοί παράγοντες που επηρεάζουν το σκορ των ανταλλακτηρίων είναι το πόσο κοστίζουν οι συναλλαγές τους μέσα στο 24ωρο, είναι η ρευστότητά τους, οι εβδομαδιαίοι επισκέπτες στο site του κάθε ανταλλακτηρίου, αλλά και άλλοι παράγοντες όπως βλέπετε. Από κάτω στο Derivatives μπορείτε να δείτε πάλι μια λίστα ανταλλακτηρίων βάσει του Trading Volume μέσα στο 24ωρο.
Επίσης βλέπετε και άλλες πληροφορίες, όπως τους φόρους που έχει κάθε πλατφόρμα όταν αγοράζεις ή πουλάς κάποιο κρυπτονόμισμα μέσα σε αυτήν. Από κάτω βλέπετε τα Decentralized Exchanges, δηλαδή τα αποκεντρωμένα ανταλλακτήρια, πάλι κατά φθήνουσα σειρά, βάσει της αξίας των συναλλαγών μέσα στο 24ωρο. Παρένθεση. Αποκεντρωμένο ανταλλακτήριο είναι αυτό που επιτρέπει μόνο τη χρήση κάποιου κρυπτονομίσματος για να αγοράσεις κάποιο άλλο και όχι fiat χρημάτων. Εδώ μπορείτε να δείτε ποιες πλατφόρμες κάνουν lending και στο Where to Buy μπορεί να το πατήσει κανείς και να τον κατευθύνει στο πού μπορεί να αγοράσει κάποιο κρυπτονόμισμα που επιθυμεί. Είναι κάτι σαν οδηγός. Συνεχίζουμε λοιπόν στα NFTs όπου βλέπουμε πολλά project που υπάρχουν. Όποιος θέλει μπορεί να πατήσει πάνω σε κάποιο project για να το μελετήσει. Στο Top Collections βλέπουμε τα top μέσα στο 24ωρο, στη βδομάδα, στο μήνα ή γενικά μέχρι και σήμερα. Και στο Upcoming Sales μπορείτε να δείτε ποια NFTs project θα μπουν προς πώληση. Ωραία, τώρα στο portfolio για να το χρησιμοποιήσει κανείς θα πρέπει να έχει φτιάξει λογαριασμό. Λοιπόν, εδώ μπορείτε να βάλετε ό,τι κρυπτονόμισμα έχετε αγοράσει από διάφορες πλατφόρμες, έτσι ώστε να βλέπετε όλες τις επενδύσεις σας μαζί. Και κατά πόσο πάνω ή κάτω είναι. Ουσιαστικά μπορείτε να έχετε μια καθαρή εικόνα για το τι γίνεται με τις επενδύσεις σας από εδώ, χωρίς να πρέπει να ανοίγετε την κάθε μία πλατφόρμα ξεχωριστά. Ωραία, τώρα για παράδειγμα πείτε ότι έχετε αγοράσει 0,4 Ethereum. Πατάτε στο Add, στο Ethereum, βάζετε 0,4 και πατάτε Add. Εδώ στο Profit Loss μπορείτε να βλέπετε ακριβώς πόσο συν ή μείον είναι τα χρήματά σας. Ομοίως προσθέτετε και τα υπόλοιπα κρύπτο σας. Εδώ μπορείτε να αλλάξετε την ονομασία του πορτφόλιου σας. Στο Allocations βλέπετε από τι αποτελείται το πορτφόλιό σας, αναλυτικά. Στο Statistics πώς θα έχουν πάει οι επενδύσεις σας. Και για να φτιάξετε παραπάνω από ένα πορτφόλιο, πατάτε εδώ στο Create Portfolio. Ωραία. Τώρα πάμε στο Watchlist που στην ουσία είναι μια λίστα από τα αγαπημένα σας κρυπτονομίσματα. Συγκεκριμένα, άμα έχετε την εφαρμογή του CoinMarketCap στο κινητό σας, θα σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα κρυπτονομίσματα που έχετε στη λίστα παρακολούθησής σας. Για παράδειγμα, πείτε ότι έχετε Cardano. Τότε θα σας έρχονται μηνύματα κατά τη διάρκεια της ημέρας που θα λένε π.χ. ανέβηκε 10% ή έπεσε 5%. Και αυτό το κάνει έτσι ώστε να είστε ενημερωμένοι στο 100% για τα projects που σας ενδιαφέρουν. Για να προσθέσετε κάποιο κρυπτονόμισμα στη λίστα παρακολούθησης ή πατάτε εδώ πέρα στο Add Coins, το βρίσκετε και το προσθέτετε ή πολύ απλά έρχεστε στην αρχική σελίδα, βρίσκετε το κρυπτονόμισμα που θέλετε και πατάτε σε αυτό το αστεράκι στα αριστερά όπως βλέπετε. Μετά πάτε στο Watchlist και θα βρίσκετε εδώ πέρα. Πατώντας εδώ πέρα πάνω μπορείτε να δημιουργήσετε και άλλες Watchlist. Στο Popular μπορείτε να βρείτε έτοιμες λίστες παρακολούθησης που έχουν φτιάξει άλλοι και να τις ακολουθήσετε. Και στο Following θα βλέπετε ποιες λίστες άλλων ακολουθείτε. Μπορεί να τα λέω λίγο γρήγορα παιδιά και αυτό γιατί θέλω να καλύψω όσο πιο πολλά μπορώ από το CoinMarketCap και ταυτόχρονα να μην βγει πολύ μεγάλο το βίντεο. Οπότε όποιος θέλει μπορεί να το βάζει ξανά και ξανά ώστε να τα κατανοήσει πλήρως. Ωραία λοιπόν, τώρα πάμε στο Calendars στο Free Airdrop. Εδώ μπορείτε να πάρετε συμμετοχή σε διάφορα projects για να διεκδικήσετε δωρεάν κρυπτονομίσματα. Εδώ πέρα βλέπετε αυτά που τρέχουν αυτή τη στιγμή, δίπλα αυτά που δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα, εδώ αυτά που έχουν τελειώσει και εδώ σε ποια έχετε λάβει μέρος. Στο ICO Calendars βλέπετε projects που θα μπουν στο CoinMarketCap και που πουλάνε το κρυπτονόμισμά τους για πρώτη φορά δημοσίως, δηλαδή φρέσκα projects. Ομοίως με πριν, στο ongoing είναι αυτά που τρέχουν τώρα, στο upcoming αυτά που δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα και στο ended αυτά που έχουν τελειώσει. Εδώ βλέπετε ποια projects έχουν χτιστεί πάνω στο Binance Smart Chain και ποια πάνω στο Ethereum. Στο Events Calendars μπορείτε να δείτε διάφορα events και πότε θα πραγματοποιηθούν. Ωραία, τώρα πάμε στο Products. Το Converter είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο γιατί μπορούμε να υπολογίσουμε αντιστοιχίες χρημάτων και κρυπτονομισμάτων. Για παράδειγμα, πάμε να δούμε πόσο Bitcoin είναι τα 0,8 Ethereum. Πατάμε εδώ, βρίσκουμε το Ethereum, πατάμε στα βελάκια γιατί θέλουμε να υπολογίσουμε το Ethereum και όχι το Bitcoin, πληκτρολογούμε εδώ 0,8 και εδώ κάτω μας βγάζει αυτόματα την αναλογία. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να υπολογίσετε κι εσείς ό,τι αναλογία θέλετε. Στο Mobile Apps μπορείτε να σκανάρετε με το κινητό σας το barcode εδώ και να κατεβάσετε την εφαρμογή του CoinMarketCap.
Από κάτω μπορείτε να δείτε κάποιες πληροφορίες σχετικά με την εφαρμογή. Στο Blockchain Explorer μπορείτε να ψάξετε για κάποια συναλλαγή ή διεύθυνση που χρειάζεστε. Απλά δεξιά να ορίσετε Bitcoin, Ethereum, ανάλογα ό,τι θέλετε. Και τώρα πάμε στο Jobs Board, όπου μπορείτε να ψάξετε για κάποια δουλειά πάνω στο χώρο των κρυπτονομισμάτων. Ωραία, τώρα πάμε στο Learn, στο Alexandria. Και εδώ μπορείτε να βρείτε πολλές πληροφορίες γενικά για τα κρυπτονομίσματα. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε τα βασικά για τα κρυπτονομίσματα, πληροφορίες σχετικά με την τεχνική ανάλυση ή οδηγούς για διάφορα θέματα. Μετά πατώντας το βίντεο θα σας βγάζει το κανάλι στο YouTube του CoinMarketCap. Στο Earn μπορείτε να κάνετε quiz, να δείτε βίντεο ή ακόμα και να ανταμυφθείτε με κρυπτονομίσματα καθώς μαθαίνετε για αυτά. Και στο Market Updates υπάρχουν άρθρα όπου μπορείτε να τα πατήσετε και να μάθετε διάφορα πάνω στα κρυπτονομίσματα. Τώρα πάμε στο διαμαντάκι που βλέπετε εδώ πέρα. Ωραία, πατώντας το Collect Diamonds όπως βλέπετε κάτω δεξιά, μπορείτε να συλλέγετε διαμαντάκια. Εδώ βλέπετε πόσα διαμαντάκια μπορείτε να συλλέξετε την ημέρα. Για παράδειγμα, αύριο 10, μεθαύριο 10 και την 7η ημέρα 50. Από κάτω μπορείτε να πάρετε μέρος σε κάποια tasks και να κερδίσετε κι άλλα. Στο History μπορείτε να δείτε το πότε έχετε συλλέξει διαμαντάκια. Και τώρα πατώντας το Rewards βλέπετε πού μπορείτε να τα ξοδέψετε. Συγκεκριμένα σε NFTs. Από ό,τι βλέπετε όλα είναι sold out. Ανεβάζουν όμως συχνά νέα NFTs, οπότε άμα το παρακολουθείτε και έχετε μαζέψει θα μπορέσετε να αγοράσετε. Στο search πάνω δεξιά μπορείτε να ψάξετε για όποιο κρυπτονόμισμα θέλετε και να το βρείτε. Εδώ πέρα είναι κάτι σαν πίνακας ενημερώσεων. Μπορείτε να πατήσετε πάνω σε κάποιο από αυτά αν σας ενδιαφέρει και να μάθετε γι' αυτό. Και τώρα πάμε να πατήσουμε σε ένα κρυπτονόμισμα για να δείτε τι παίζει και εκεί. Ας πατήσουμε λοιπόν στο Ethereum. Εδώ μπορείτε να δείτε πολλές πληροφορίες. Για παράδειγμα τη μεγαλύτερη και τη μικρότερη τιμή του Ethereum στο 24ωρο, στο μήνα ή στο χρόνο. Από εδώ μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα του Ethereum. Εδώ στην κοινότητα μπορείτε να βρείτε το Ethereum στα social media όπως Twitter ή Reddit. Από κάτω μπορείτε να πατήσετε στο white paper και να διαβάσετε ακόμα πιο πολλές πληροφορίες για το Ethereum. Εδώ βλέπουμε την αξία της κεφαλοποίησής του. Εδώ την αξία των συναλλαγών στο 24ωρο. Και εδώ είναι το πόσα Ethereum έχουν δημιουργηθεί μέχρι και τώρα. Εδώ πέρα στο overview μπορούμε να δούμε το τι πορεία έχει το Ethereum με γραφική παράσταση μιας ημέρας, ενός μήνα, τον τελευταίο χρόνο ή και γενικά από τότε που βγήκε μέχρι και σήμερα. Πατώντας το Trading View μπορούμε να δούμε σε ζωντανό χρόνο τη γραφική παράσταση του Ethereum στο λεπτό, στην μία ώρα και πάει λέγοντας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και κάποια tools εδώ αριστερά, νομίζω μέχρι 2 ή 3, αλλιώς για πιο πολλά αν θέλετε, σας παραπέμπει στο site του TradingView. Εδώ πιο κάτω έχει πληροφορίες για το Ethereum που καλό θα είναι να τις διαβάζετε για να έχετε μια καλή κατανόηση του project και του κάθε project αντίστοιχα. Για να έχετε πλήρη κατανόηση για κάποιο κρυπτονόμισμα, καλό είναι να μπαίνετε στις ιστοσελίδες των κρυπτονομισμάτων που σας ενδιαφέρουν και να διαβάζετε τα white paper τους. Εδώ πέρα στο Market βλέπουμε σε ποια πλατφόρμα μπορούμε να αγοράσουμε το Ethereum και με τι νόμισμα ή κρυπτονόμισμα όπως βλέπετε εδώ στα δεξιά. Στο Historical Data βλέπουμε την πορεία του Ethereum ανά ημέρα. Στο Project Info βλέπουμε την ομάδα του Ethereum καθώς και τους επενδυτές της. Στο Wallets βλέπουμε πορτοφόλια που μπορούμε να αποθηκεύσουμε το Ethereum όπως Ledger ή MetaMask. Στο News βλέπουμε διάφορα νέα σχετικά με το project και στο Analysis στατιστικές πληροφορίες όπως εδώ με το δείκτη το πόσο bearish ή bullish βρίσκεται το Ethereum. Το CoinMarketCap δεν περιέχει όλα τα κρυπτονομίσματα που υπάρχουν γενικά σε όλο τον κόσμο, αλλά τα περισσότερα. Συνέχεια όμως προσθέτει καινούργια project. Για να μπει κάποιο κρυπτονόμισμα στο CoinMarketCap πρέπει να πληρεί κάποιες προϋποθέσεις και κριτήρια. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Αν σας άρεσε κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου και εννοείται ό,τι απορία έχετε τη γράφετε κάτω στα σχόλια. Καλή συνέχεια και καλές επιτυχίες!